Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Είμαστε ο Γιάννης και ο Σταύρος Ναι, και αυτό είναι το δεύτερο επεισόδιο το δεύτερο σε επεισόδιο. μια σειρά μαθημάτων, ομιλιών που θα κάνουμε πάνω στο Silmarillion και στη Κατήχησες. Μέση Γη. Ναι. Ε, μ, Είπαμε λίγα πράγματα από το προηγούμενο podcast που κάναμε για Ναι. το τι θα πούμε, με τι θα ασχοληθούμε. Ξεκινήσαμε με λίγα λόγια για όλο το βιβλίο, Ναι. για όλο το Silmarillion, Για τη ζωή του για τη Tolkien. ζωή του Tolkien, για το πώς έγραψε. Και θα πάρουμε το πρώτο κεφάλαιο από το βιβλίο, το λεγόμενο Αϊνουλίνταλε. Τι θα πει Αϊνουλίνταλε, Αϊνουλίνταλε Σταύρο? θα πει η μουσική των Άινουρ. Όπως το γράφει και στον υπότιτλο. Ναι, το γράφει και Σώστηκα. στον υπόλοιπο. The Γιατί music, η έχω το μουσική, βιβλίο ναι, ανοιχτό από το κάτω. η μουσική των Άινουρ. Οι Άινουρ τώρα θα πει κάποιος ποιοι είναι οι Άινουρ. Αυτά είναι που θα πούμε Αυτά είναι. στο podcast. Θα ασχοληθούμε με το πρώτο κεφάλαιο και το δεύτερο που είναι πολύ, μοιάζουν πολύ. Είναι τα δύο κομμάτια του βιβλίου από τα 5, αυτά είναι σαν ξεχωριστά κομμάτια, που είναι η κοσμογονία και πώς φτιάχτηκε το σύμπαν και ο κόσμος της Μέσης Γης. Μμμ. Ξεφυλίζω Ναι. εδώ και είναι ενδιαφέρον ο τρόπος με τον οποίο γράφει ο Tolkien. Ξεκινάει, ας πούμε, There was Eru, the one, who in Arda is called Ilúvatar. Μμμ. Αυτός είναι. Ο Έρου είναι ο Θεός, όπως έχουμε στη χριστιανική θρησκεία τον Θεό, έτσι έχουν και εκεί, έτσι είναι ο Έρου, ο παντοδύναμος, παντογνώστης. Εμφανίζεται αυτός Εφα- εφα- πουθενά μέσα στις μετέπειτα ιστορίες της Μέσης Γης. Όχι, στις Τον μετέπειτα βλέπουμε. ιστορίες, το έχει πει και ο ίδιος ο Τόλκιν, δεν τον εμφανίζει πουθενά. Δεν εμφανίζεται πουθενά ο Έρου. Οπότε κάποιες θεωρίες ότι ο Τόμ Μπομπαντήλ είναι ο Έρου δεν ισχύουν. Εσύ δεν τις υποστηρίζεις Δεν το προσωπικά. υποστηρίζει. Μπορεί να μπει στο μέλλον, υπάρχουν τώρα κατοικείμενα, αυτά είναι για άλλες Απόκριφα. συζητήσεις, απόκριφα. Δεν τα απόκριφα για άλλες συζητήσεις. Ναι. Ε, Ο Έρου που θα πει ο ένας και η Λούβαταρ θα πει ο πατέρας των πάντων, ο All Father, δηλαδή μμμ. όπως ήταν το επίθετο του Όντιν. And he made first the Ainur, Ναι. the holy ones, that were offspring of his thought. Μμμ. And they were with him before aught else was made. Ναι. Μοιάζει αρκετά με τον τρόπο που γίνεται η διήγηση της δημιουργίας του κόσμου σε παλαιοδιαθηκικά κείμενα. Εντάξει, γιατί οι καταβολές του Tolkien ήταν γνωστές, συγκεκριμένες, ήταν Συγκεκριμένες, ναι. καθολικές, ήταν χριστιανικές οι καταβολές του. Άρα λοιπόν ο Έρου ξαφνικά πρώτα και κύρια φτιάχνει τους Άινουρ, τους Αγίους, Ναι. δηλαδή the holy ones όπως λέει εδώ, οι οποίοι από ό,τι, αν μου επιτρέψεις Σε επιτρέπω. να πω κι εγώ ότι είναι πλάσματα αγγελικά. Ακριβώς, Ναι. ακριβώς έτσι. Είναι αγγελικά πλάσματα και είναι τα πρώτα του δημιουργήματα. Μμμ. Είναι η Άινου. Πριν κάνει ο Ηλούβατα δημιούργησε και τους ανθρώπους, τα εξωτικά. Πριν τους κάνει όλους αυτούς, έκανε τους Άινουρ. Τα πνεύματα, τα παιδιά της. Θα πάμε πιο μετά και σε αυτό, αλλά να ρωτήσω έτσι τώρα προκαταβολικά. Δεν είναι ουσιαστικά οι άγγελοι τα elves μέσα στην Μέση Γη, οι οποίοι είναι ο πρωτότοκος, ας πούμε, λαός, τα πρωτότοκα παιδιά του Ηλούβαταρ και είναι και αθάνατα. Ναι, αλλά δεν είναι ακριβώς οι άγγελοι, γιατί έχουν και σωματική υπόσταση. Δεν μπορούν να ζήσουν χωρίς σωματική Μμμ. υπόσταση, τα εξωτικά. Είναι τα πρώτα του παιδιά και είναι μυθολογικά και φιλοσοφικά, άμα το σκεφτούμε και το αναλύσουμε, είναι σαν τους ανθρώπους χωρίς να έχει έρθει η πτώση του ανθρώπου. Δηλαδή που έγινε η Μμμ. πρώτη βιβλική πτώση. Τώρα εσύ είσαι Ναι. πιο ειδικό σε Ναι. αυτά. Γιατί, ναι. Θα το πούμε και Ναι, αυτό όταν θα φτάσουμε στην ναι. δημιουργία των παιδιών του Το Ηλούβαταρ. Ηλούβατα, ναι. Ναι. Απλά Αλλά ήθελα δεν, έτσι να το ναι, θέσουμε. τα αξωτικά ήταν πιο κοντά στους Άινουρ από ότι ήταν οι Οι άνθρωποι. άνθρωποι. Ναι. Αρχίζει λοιπόν και ξεκινάει τη διήγηση για το πώς γίνεται η κοσμογονία. Μιλάει στους Άινουρ ο Ηλούβαταρ και αρχίζει να δημιουργείται
ένα μουσικό θέμα. Λέει όμως στην αρχή όλοι τους τραγουδούσαν μοναχοί, οι Άινουρ, σιγά σιγά λίγοι μεταξύ τους και όλοι άκουγαν και προσπαθούσαν με αυτόν τον τρόπο να κατανοήσουν τι είχε αυτός ο μεγάλος νους που ονομάζεται Ιλούβαταρ. Μέσα λοιπόν από αυτή τη μουσική δημιουργούνται 3 μουσικά θέματα στην δημιουργία του κόσμου. Το πρώτο, ας πούμε... Το πρώτο είναι που ξεκινάει η μουσική. Όλοι τραγουδάνε, όλοι οι Άινουρ τραγουδάνε. Δηλαδή πάει ο Ιλούβαταρ να κάνει τη δημιουργία, να δημιουργήσει το σύμπαν όλο μέσω του τραγουδιού, μαζί με τους Άινουρ. Και ο κάθε Άινουρ ερμηνεύει το κόσμο με τις δικές του δυνατότητες, όπως με αυτό το μυαλό που του έχει δώσει ο Ιλούβαταρ. Και όλοι το ερμηνεύουν με τις δικές τους δυνάμεις, μόνο ο Ιλούβαταρ ξέρει όλη την ιστορία και όλη τη μουσική. Αλλά είναι ένας Άινουρ, εν ονόματι Μέλκορ, που προσπαθεί να αλλάξει τη μουσική και να βάλει δικές του ιδέες μέσα. Και έτσι ξεκινάει, και έτσι μετά σταματάει η πρώτη μουσική και σταματάει ο Ιλούβαταρ και ξεκινάει ένα δεύτερο θέμα. Στο δεύτερο θέμα αρχηγός του θέματος είναι ο Μάνουε, ο άλλος μεγάλος. Ο έτερος μεγάλος. Το έτερος μεγάλος Άινουρ, που είναι και αδερφός του Μέλκορ στη σκέψη του Ιλούβαταρ. Ναι, μόνο στη σκέψη του Ιλούβαταρ υπάρχει η έννοια των 2 αδελφών. Όπως όλα τα πνεύματα συγγενικά, αφού είναι από τον Ιλούβαταρ, αλλά στη σκέψη του ήταν αδέρφια. Αρχίζει πάλι η κακοφωνία του Μέλκορ, δηλαδή υπάρχει μία μουσική που είναι η άλλη Άινουρ και η άλλη είναι ο Μέλκορ με κάποια άλλα πνεύματα που έχει πάρει μαζί του και κάνουν μια κακοφωνία, μια αντίθετη μουσική. Πάλι ο Ιλούβαταρ τη σταματάει αυτήν και μετά κάνει το τρίτο θέμα. Ξανά αρχίζει τραγουδάνε όλοι οι Άινουρ, τραγουδάει και ο Μέλκορ, υπάρχει και κακοφωνία, αλλά σε αυτό το τρίτο θέμα ο Ιλούβαταρ βάζει, που ήταν εντελώς δικιά του δημιουργία, βάζει τα παιδιά του, που τα παιδιά του είναι τα ξωτικά και οι άνθρωποι, που είναι δημιουργήματα μόνο δικά του. Οι άλλοι Άινουρ ξέρουν ότι θα έρθουν, ξέρουν ότι θα υπάρξουν, δεν ξέρουν τι ακριβώς είναι και πότε ακριβώς θα έρθουν στη γη. Αυτό. Με το τρίτο ουσιαστικά θέμα δημιουργείται ο κόσμος και η μέση γη. Με το τρίτο θέμα τελειώνει, μετά τους δείχνει ένα όραμα ο Ιλούβαταρ, δηλαδή όλη την ιστορία του κόσμου τους δείχνει ένα όραμα πώς είναι ο κόσμος. Και τι θα γίνει. Όλα τα γεγονότα διαδραματίζονται εν ρηπείο οφθαλμού μπροστά τους. Ναι, κάπως έτσι, δηλαδή δεν τα ξέρουν όμως όλοι ξεκάθαρα όλη την ιστορία της Σάρντα και ξέρουν μια γενική εικόνα τι θα γίνει. Και μετά τους δείχνει αυτό το όραμα, τι θα κάνει ο καθένας μέσα σε αυτό το σύμπαν, σε αυτή τη γη. Και μετά λέει τις λέξεις αία, που η αία είναι το σύμπαν, μπει, να γίνει. Και το ιστορικό όραμα γίνεται πραγματικότητα. Με τη δημιουργική δύναμη του Ιλούβαταρ. Ναι. Ολοκληρώνεται το τραγούδι, το οποίο σταματάει με μια κορύφωση και κόβεται η μουσική από τον ίδιο τον Ιλούβαταρ σε ρόλο μαέστρου και ξεκινάει σιγά σιγά να υπάρχει ιστορία. Δημιουργείται ακόμα και ο χρόνος. Γίνεται λόγος μέσα στη δημιουργία για μια φλόγα που είναι δημιούργημα του Έρου, είναι ο ίδιος ο Έρου ίσως, η οποία ονομάζεται The Flaming Perishable στα αγγλικά. Εμείς στα ελληνικά ας πούμε θα μπορούσαμε να το πούμε η απέθαντη φλόγα, η ακίμητη φλόγα. Είναι η φλόγα της δημιουργίας στο έργο του. Αυτή υπάρχει μέσα στο κέντρο της δημιουργίας, αλλά πάντα είναι και μαζί με τον Ιλούβαταρ. Υπάρχει αυτή από τη δική σου εμπειρία ως θεολόγο του Τόλκιν. Υπάρχει αυτή η φλόγα, αφήνει ο Τόλκιν να εννοηθεί ότι αυτή η φλόγα υπάρχει μέσα σε κάθε δημιούργημα. Είναι μια ερμηνεία και αυτή, ότι υπάρχει μέσα σε κάθε δημιούργημα και κάποιος μπορεί να το χρησιμοποιήσει για να είναι υποδημιουργός, sub-creator, που λέει και ο Τόλκιν. Και αυτή τη φλόγα προσπαθούσε να τη βρει ο Μέλκορ στο κενό. Υπάρχει ενδιαφέρον εδώ στην κοσμογονία του Τόλκιν, διότι
Αναφέρεται σε έναν χώρο στον οποίο δεν υπάρχει ο Ιλούβαταρ. Υπάρχει το κενό. Ενώ σε μια χριστιανική προσέγγιση δεν θα υπήρχε κάποιο μέρος, σημείο, κάτι το οποίο να βρίσκεται έξω από τον Θεό. Θα ήταν ένδειξη αδυναμίας του Θεού. Θα ήταν κάτι ξεχωριστό, οπότε θα δημιουργούσε έναν διεισμό ανάμεσα σε Θεό και σε κενό. Εδώ διαφοροποιείται σε αυτό το κομμάτι ο Tolkien. Πηγαίνουμε λοιπόν στην Στη δημιουργία του δημιουργία της Ea, που είναι το σύμπαν. Η Ea είναι όλο το σύμπαν. Και Άρντα θεωρείται η μέση γη. Η μέση γη που είναι ο κόσμος. Δηλαδή η γη. Η δική μας γη είναι η Άρντα. Όλη η Άρντα. Και σε αυτήν αποφάσισαν να μπουν οι Άινουρ, τα πνεύματα που είχαν το μεγαλύτερο μερίδιο στη δημιουργία του κόσμου και τις μεγαλύτερες δυνάμεις. Άρα λοιπόν όταν γινόταν αυτή η προβολή του οράματος, έδειχνε ο Ιλούβαταρ στους Άινουρ ποια ήταν τα αποτελέσματα αυτού του τραγουδιού του οποίου αυτά εκφώνησαν ας πούμε, κατά τη διάρκεια αυτών των 3 μουσικών θεμάτων. Άρα λοιπόν στο συγκεκριμένο κόσμο, στην Νέα, κυρίαρχο ρόλο, κυρίαρχη ανάμειξη με αυτήν θα έχουν οι Άινουρ που ουσιαστικά την σκέφτηκαν. Αυτοί θα φέρουν εις πέρας το όραμα του Ιλούβατορ, το όραμα της μουσικής. Και αυτοί θα σμιλεύσουν, ας πούμε, τον κόσμο, τον ίδιο. Μπαίνουν μέσα στον κόσμο και τον φτιάχνουν. Δηλαδή, μπορείτε να το σκεφτείτε ότι ήταν απλά μια μάζα ύλης και αυτοί το κάνουν όπως το ξέρουμε, με νερό, λίμνες, υπήρους και όλα αυτά. Όπως αναφέρει και η δημιουργία στη Γέννηση που λέει η γη είναι άμορφος, που δεν είχε δηλαδή μορφή. Ακριβώς αυτό. Νομίζω ήρθε η ώρα να πούμε ποιοι είναι αυτοί, οι Άινουρ. Αυτοί που μπήκαν στη δημιουργία ονομάστηκαν, πιο μεγάλα πνεύματα, ονομάστηκαν Βάλαρ. Θα πει οι δυνάμεις του κόσμου. Να μην γίνει εδώ παραλληλισμός με τις δυνάμεις ως τάγμα αγγέλων στην εκκλησιαστική παράδοση. Αρχαίες δυνάμεις, εξουσίες. Και μπήκανε αυτοί και οι Βάλαρ ήταν 15. Ήταν ο Μάνουε με τη Βάρντα. Εδώ θα δείτε το Σταύρο είναι φοβερός σε αυτά. Ναι, ήταν ο Μάνου. Τώρα σας τα λέω σε ζευγάρια, γιατί ήταν και ζευγάρια μεταξύ τους. Όχι ότι έκαναν παιδιά, αλλά ήταν ζευγάρια. Όπως οι άλλοι ήταν στο μυαλό του Ιλούβαταρ αδελφικά πνεύματα, έτσι και αυτοί είναι συζυγικά πνεύματα, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Συζυγικά κατά κάποιο τρόπο. Στα πρώιμα γραπτά του Τόλκιν έκαναν και παιδιά, αλλά μετά το άλλαξε. Ναι. Ήταν ο Μάνουε με την Βάρντα, ο Άουλε με τη Γιαβάνα, ο Ούλμο ήταν μόνος του, ήταν ο Όρομε με την Βάνα, ο Τούλκας με την Έσα, η Νίενα μόνη της, ο Μάντος με τη Βάιρε, ο Ήρμο με την Έστε, ήταν αυτοί. Αυτοί ήταν 15 και 14 βασικά και 15 ο Μέλκορ που δεν θεωρείται πια ένας από τους Βάλαρ. Ναι, αλλά ήταν αυτός που είχε τη μεγαλύτερη εν τέλει ανάμειξη στην Νέα. Είχε τη μεγαλύτερη και ήταν αυτός που είχε και, όπως είπαμε, ένα κομμάτι από το κάθε Βάλαρ μέσα του κάπως. Είχε λίγο από όλα τα δώρα που είχαν τα αδέρφια του. Και πάντα αυτός στις ιστορίες γίνεται ο κακός. Και μαζί με τους Βάλαρ έρθανε και η Μάια, που είναι και αυτή Άινουρ, αλλά είναι Άινουρ χαμηλότερου τάγματος. Κατώτερα. Αυτή ήταν η βοηθή τους. Βοήθησαν τους Βάλαρ να χτίσουν τη γη. Κάποιοι από αυτούς τους Άινουρ που μπορεί να ξέρετε, φυσικά είναι ο Γκάνταλφ, έτσι είναι ο Σάουρον. Ο οποίος είναι γνωστός και με άλλα ονόματα, ο Γκάνταλφ. Στη Δύση λέγονταν ο Λόριν. Είναι ο Σάουρον, είναι η Μπάλροξ και διάφορα άλλα. Όλοι αυτοί είναι πνεύματα. Όλοι ο Σάρουμαν ήταν πνεύματα, όλοι οι μάγοι που ήρθαν. Οι Στάροι ήταν τέτοια πνεύματα. Άινουρ. Πρώτος και καλύτερος λοιπόν είναι ο Μάνουε. Ο Μάνουε. Σούλιμο. Ο άρχοντας της, άμα το μεταφράσουμε, της αναπνοής της Άρντα. Lord of the Breath of Arda. Ναι. Αυτός ήταν ο βασιλιάς. Αυτό τον έβαλε ο Ιλούβαταρ να είναι ο βασιλιάς της Άρντα μέχρι το τέλος του χρόνου.
μέχρι το τέλος της Άρτα. Ο Elder King, έτσι ήταν, ο γυραιός βασιλιάς. Και ζούσε πάνω στο βουνό Τανίκουετιλ, το πιο ψηλό βουνό στην Άρτα, με τη γυναίκα του. Ήταν ο άρχοντας των ανέμων και των αετών και έβλεπε μακριά, έβλεπε τα πάντα. Όμως έβλεπε ακόμα πιο μακριά όταν βρισκόταν στο Όταν πλευρό του. στο πλευρό του η Βάρντα, Η Βάρντα. η γυναίκα του, ή αλλιώς Έλμπερεθ, η Ελεντάρη, έχει διάφορα ονόματα. Είναι η Βάλιερ βασικά, ο Βάλαρ που αγαπάνε πιο πολύ τα ξωτικά. Γιατί αυτή έφτιαξε τα αστέρια. Και ήταν τα πρώτα πράγματα που είδανε, τα πρώτα πράγματα που αντίκρισαν τα ξωτικά όταν τα ξύπνησα ήταν τα αστέρια. Έτσι, δεν είχε ήλιο Δεν είχε ήλιο, τότε. ναι. Θα τα πούμε αυτά στο Ξύπνησαν επόμενο σε μια κεφάλαιο. νύχτα, ας Ναι. πούμε, και τους οδήγησαν. Και η Βάρντα ήταν αυτή που έφτιαξε τα αστέρια και αυτή που φοβόταν ο Μέλκορ περισσότερο από όλους. Είναι αυτοί που τα ξωτικά ψάλουν σε αυτήν. Ναι, Όταν στην ταινία ο Φρόντο πηγαίνει. όταν πηγαίνουν με το Σαμ στην ταινία και βλέπουν τα ξωτικά να περνάνε και να τραγουδάνε, Να Elbereth κάνουν και εκείνη τη αυτά, ναι. λιτανία. Ναι, Έλμπερετ Gilthoniel. ναι, στο Extended Edition. Yeah. Αλλά είναι και στο βιβλίο εκεί που βρίσκουν ο Φρόντο, ο Πίπιν και ο Σαμ τον Gildor Inglorion στο Woody End κοντά. Αυτή η σκηνή είναι βασικά. Και μετά έχουμε το άλλο μας ζευγάρι είναι η Γιαβάνα και ο Άουλε. Η Γιαβάνα είναι κάπως η Γαία, η μητέρα γη. Αυτή έχει φτιάξει. Μητέρα φύση. Μητέρα φύση, ναι. Αυτή έχει φτιάξει τα δέντρα, τα χόρτα, τα ζώα. Από αυτήν έρχονται. Μετά είναι ο άντρας είναι ο Άουλε, που είναι σαν τον Ο αγαπημένος μου, ο δικός μου. τόσο αγαπημένος, ο Ο Μαχάλ. Μαχάλ. Τόσο για πες μας Γιάννη, αυτό είναι ο αγαπημένος σου, με τι ασχολείται. Ο Άουλε είναι μια μορφή σαν τον ύφεστο. Ναι. Είναι ο σιδηρουργός, ας πούμε, και ο τεχνίτης των Βάλαρ. Είναι μια μορφή πολύ συγγενική με τον Μέλκορ. Ο Αούλε είναι αυτός ο οποίος έφτιαξε τους νάνους. Είχε την θέληση να κάνει κάτι δικό του, μια δημιουργία δική του. Φτιάχνει τους πρώτους νάνους και προσπαθεί να τους εμφυσίσει ζωή Ναι. μέσα τους και βούληση. Και αυτό είναι που τον διαχωρίζει από τον Μέλκορ. Μετανοεί για αυτή του την πράξη μπροστά στον Ιλούβαταρ και αφού του λέει τα έφτιαξες τώρα αυτά τα πλάσματα, αυτός που πραγματικά μπορεί να δώσει τη ζωή και τη βούληση σε ένα όν που είναι ο Ιλούβαταρ, κατά κάποιο τρόπο τον ευλογεί και δίνει τη ζωή, την πραγματική ζωή στους νάνους. Αυτός είναι ο Μαχάλ, ο σιδηρουργός, ο τεχνίτης. Και η γυναίκα του, Είπαμε η τη Γιαβάνα. Γιαβάνα. Σωστά, είπαμε τη Γιαβάνα. Ότι έκανε και τα δύο δέντρα που θα τα αναφέρουμε μετά. Αυτή τα έφτιαξε. Μετά συνεχίζουμε είναι ο Ούλμο. Ο Ούλμο είναι μόνος του, δεν έχει τέρι. Είναι ο άρχοντας των Ο θαλασσών, άνθρωπος της θάλασσας, ο Ποσειδώνας. ο Ποσειδώνας κατά κάποιο Ο τρόπο, Ποσειδώνας, αλλά ναι. και αυτός όχι τόσο εμπαθής. Ναι, δεν είναι. Είναι περισσότερο μια μορφή του μοναχού. Και πάντα προστάτευε και βοηθούσε τα παιδιά του Ιλούβατα, δηλαδή τα ξωτικά και τους ανθρώπους. Ποτέ δεν τους ξέχασε. Μετά είναι ο Όρομε. Ο Όρομε είναι ο άρχοντας των δασών, ο κυνηγός, που με το άτι του, τον Αχάρ, πάντα κυνηγάει τα τέρατα του Μέλκορ. Μαζί με τον Όρομε η γυναίκα του ήταν η Βάνα, η παντοτινή νέα, ας πούμε, Ever Young, που είναι η αδερφή της Γιαβάνα, πάλι στο μυαλό του Ιλούβαταρ. Μετά έχουμε τον Τούλκας και την Έσα. Ο Τούλκας ήταν ο τελευταίος Βάλαρ που ήρθε στην Άρντα, ήρθε μετά από τους άλλους. Και είναι κάπως μορφή του Θόρ, του Ηρακλή, ας πούμε. Πολεμάει μόνο με τα χέρια του. Είναι έτσι ο παλαιστής των Βάλαρ. Και η Νέσα είναι κάπως η χορεύτρια. Είναι λίγο σαν την Άρτεμις, κάπως. Okay. Μετά έχουμε τον Μάντος, που είναι κάπως σαν τον Άδη, τον δικό μας, που φυλάει τους νεκρούς και βγάζει τις προφητείες. Μαζί με τον Μάντος η γυναίκα του είναι η Βάιρε, η Φάντρα, που υφαίνει την ιστορία του κόσμου, ας πούμε. Ο αδερφός του Μάντος είναι ο Ήρμο, η Λόριεν.
Ο Μάντος έχει και ένα άλλο όνομα, Νάμο. Απλά Μάντος είναι τα δώματά του, το μέρος που ζει, λέγεται Μάντος, οπότε πήρε και αυτό το όνομα. Ο Ήρμο ή Λόριν είναι η κήπη που ζει ο Ήρμο, οπότε πήρε και αυτό το όνομα του από εκεί. Είναι ο Βάλαρ των οραμάτων, ονείρων και τα μέρη που ζει το Λόριν είναι το πιο όμορφο μέρος στο Βάλινορ, η κήπη του. Και από εκεί πήρε και το όνομα μετά και το Λοθλόριν, έτσι. Και το εμπνεύστηκε η Γαλάτρη. Η γυναίκα του είναι η Έστε, η θεραπεύτρια, που θεραπεύει όλα τα κακά που συμβαίνουν στα παιδιά του Ηλούβαταρ και σε όλους. Και ζει μαζί τους στο Λόριν. Αυτοί οι δύο, ο Ήρμο και ο Νάμο, ή ο Λόριν και ο Μάντος, έχουν μια αδερφή, την Ιένα. Την κλαψιάρα. Την κλαψιάρα. Είναι ένα κλαψιάρα. Αυτή είναι που κλαίει για όλα τα κακά που συμβαίνουν σε όλο τον κόσμο και θρηνεί. Εκπροσωπεί το τραγικό γενικά και όλους τους βοηθάει να βρούνε δύναμη. Και με αυτήν είχε περάσει και πολύ χρόνο ο Γκάνταλφ. Από εκεί έμαθε το έλεος από την Ιένα. Και 15ος φυσικά είναι ο Μέλκορ. Για πες μας, Γιάννη, δύο λόγια για το... ναι, Για τον μεγάλο εχθρό, για το μεγάλο εχθρό. για τον Μόργκοθ. Από πού να ξεκινήσεις και πού να τελειώσεις. Είναι αυτός με τον οποίο είναι πιο στενά συνυφασμένη η ιστορία της Άρντα. Είναι ίσως αυτός ο οποίος έβαλε το μεγαλύτερο κομμάτι στη δημιουργία της Άρντα. Είναι η μορφή του εκπεσόντος αγγέλου, του αιώνιου εχθρού, ο οποίος έρχεται σε συνεχή αντιπαράθεση με τις δυνάμεις του καλού, που είναι οι υπόλοιποι Βάλαρ που προαναφέραμε. Όλοι τους οι προηγούμενοι δεν έχουν πάθη, δεν έχουν κάτι κακό, κάποιο ψεγάδι πάνω τους, είναι τέλειοι, είναι καλοί, αγαθοί. Ενώ ο Μέλκορ είναι το ακριβώς αντίθετο, είναι η δύναμη της καταστροφής, του κακού, του πάθους, του πολέμου, του θανάτου. Ακόμα και ο Μάντος δεν έχει την έννοια του θανάτου, γιατί μέσα στα δώματά του η μνήμη συνεχίζει να υπάρχει. Ενώ ο Μέλκορ συμβολίζει την καταστροφή. Το απόλυτο μηδενισμό. Τον απόλυτο μηδενισμό. Βέβαια, θα μπορούσε κάποιος να πει ότι πόλεμος πάντων πατήρ. Και χωρίς και την συμβολή του Μέλκορ δεν θα μπορούσε να υπάρξει δημιουργία. Άλλο ενδιαφέρον θέμα που θα μπορούσε κάποιος να αναλύσει. Από την πρώτη στιγμή που οι Βάλαρ ξεκίνησαν να υπάρχουν μέσα στην Νέα, μέσα στην Άρντα, ο Μέλκορ αντιτίθεται σε οποιαδήποτε δημιουργική προσπάθεια με την οποία καταπιάνονται και για να μην τα πολυλογώ, έχει βάλει ο ίδιος την ουσία του μέσα στην ουσία του κόσμου. Και αυτό είναι μια έννοια που αργότερα θα τη δούμε σαν το δαχτυλίδι του Μόργκοθ, του Μέλκορ. Μόργκοθ και Μέλκορ είναι το ίδιο πράγμα. Μόργκοθ είναι απλά το όνομα που έδωσε ο Φέανορ, ένα εξωτικό. Όχι απλώς ένα εξωτικό. Το εξωτικό. Αργότερα στον Μέλκορ. Που ουσιαστικά σημαίνει εχθρός, Μόργκοθ, the great enemy. Ο μαύρος εχθρός, Ο μαύρος black εχθρός, enemy, the black enemy. Και Μέλκορ θα πει αυτό, he who arises in might. Ο δυνατός. Ο δυνατός. Ναι. Το δαχτυλίδι λοιπόν του Μέλκορ, αυτή η έννοια, έγκυται στο ότι έχει μπει η ουσία του και έχει αλλοιώσει την ίδια την Άρντα, οπότε αναπόφευκτα ό,τι και να κάνουν οι Βάλαρ σε αυτόν τον κόσμο, με τον τρόπο με τον οποίο έχει δημιουργηθεί, η ενέργεια του Μέλκορ θα βρίσκεται πάντα μέσα. Και θα διαφθείρει τα πάντα. Μέχρι ο Ηλούβαταρ ο ίδιος, ουσιαστικά ο μόνος που είναι πιο δυνατός από τον Μέλκορ, να δώσει μια νέα δημιουργία, να ξαναφτιάξει τον κόσμο από την αρχή και εκεί πλέον να μην υπάρξει αυτή η κακοφωνία, η παραφωνία του Μέλκορ. Βέβαια, τι κόσμος θα ήταν αυτός που δεν θα υπήρχε και αυτή η πλευρά της δημιουργίας, αλλά είναι κάτι το οποίο ξεφεύγει από τα πλαίσια του Σιλμαρίλιον. Ναι, αυτός είναι ο Μέλκορ με το δεξί του χέρι, με τον υποτακτικό του τον Σάουρον, που δημιουργούν όλη την ιστορία στο Σιλμαρίλιον και στον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών. Αν και ο Άρχοντας των Δαχτυλιδιών είναι ο Σάουρον, αυτός που τα έφτιαξε. Ο Μόργκοθ έχει το μεγάλο δαχτυλίδι, το συμβολικό που περιβροχίζει όλο τον κόσμο, όλη την δημιουργία. Αυτά για το κομμάτι του Αϊνου Λίνταλε και τη Βαλακουέντα.
θα τελειώσουμε αυτό το επεισόδιο εδώ και Θα συνεχίσουμε με την αρχή της ιστορίας το Quenta Silmarillion. Η ιστορία των Silmarils. και πώς από τα αγγελικά αυτά πλάσματα σιγά σιγά περνάμε στα εξωτικά και στους ανθρώπους. Ευχαριστούμε πολύ Ευχαριστούμε. και στο επανειδήν. Να Μάριε. Να Μάρια. Αυτό.